Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω μια πανεύκολη ταχινόπιτα. Την ονόμασα ταχινόπιτα διότι να βάλω ταχίνι. Μοντέρνα. Μοντέρνα είναι δική μου δημιουργία, θα τη δείτε. Για τις κοπέλες που δεν θέλουν να ανοίξουν φύλλο, θα χρησιμοποιήσω φύλλο σχολιάτας. Γίνονται πάρα πολλά ωραίες, θα τις δείτε και θα τις φτιάξετε και εσείς νομίζω. Δεν είναι πολύ δουλειά, την τρως για φαγητό, όχι για λιμικό. Έχω ήδη 2-3 κομμάτια, 2 και ένα μεγάλο, πάει ακόμη ένα. Έχουμε και ωραίο φασολάκι, Μιχάλη. Να το πλατήν το φασολάκι έχω συνταγή. Θα φάμε και φασολάκι, σιγεία. Στην υγεία σου. Δώστε like στο βίντεο, είναι εξαιρετική, να το ξαναδείτε όταν θα τη φτιάξετε. Και πανεύκολη. Όσοι δεν κάνατε εγγραφή ακόμα στο κανάλι μας, κάντε την τώρα για να μην χάνετε αυτά τα ωραία και να είστε καλά. Συνεχίζω με φίλες και φίλοι μου με τα υλικά. Επειδή Μιχάλη μου δεν θα ανοίξω με φύλλο, θα χρησιμοποιήσω φύλλο σχολιάτας. Η συσκευασία έχει 2 φύλλα, εγώ θα χρησιμοποιήσω το ένα. Αν θέλετε να κάνετε περισσότερες ταχινόπιτες, θα χρησιμοποιήσετε και τα 2 ξεπάγωτο. Δωματίου. Ναι, γράφει πάνω στις συσκευασίες πώς θα το ξεπαγώσετε και οι οδηγίες αυτές πρέπει να τηρούνται. Έχουμε 4 κουταλιές ταχίνι ακατέργαστη, 80 γραμμάρια. Τη ζαχαρίτσα, η οποία είναι 3 κουταλιές 60 γραμμάρια, μια κουταλιά κανέλα 8 γραμμάρια, τα γαρίφαλα μου, ένα κουταλάκι γαρίφαλα αλεσμένα 3-4 γραμμάρια και 3 κουταλιές αλεσμένα αμύγδαλα και καρύδια είναι 30 γραμμάρια. Ξεχάσαμε και τη ζάχαρη άχνη για πασπάλισμα. Όμως θα πάμε να ανάψουμε το φούρνο μας, διότι είπα σας ότι είναι πανεύκολη, σε λίγα λεπτά ετοιμάζεται και φουρνίζεται. Ο φούρνος μου θα τον βάλω στους 170 με 180. Έλα Μιχαλή, 180. Στον αέρα. Στον αέρα. 180. Φίλες μου, μες στη ζαχαρίτσα θα ρίξω την κανέλα μου, να τα έχω έτοιμα, τα γαρίφαλα. Πάνε τα γαρίφαλα μέσα. Και τέλος ρίχνω και τα αλεσμένα αμύγδαλα με τα καρύδια. Μισά τούτα. Μισά καρύδια, μισά αμύγδαλα. Ό,τι θέλει ο καθένας. Ναι, δεν το κάνω σαν σκόνη, γιατί είναι ωραία να το βρίσκεις μέσα κάπως. Και ο Μιχάλης λέει ότι μοιάζει... Έχει γεύση Πακλαβά. χωρίς σιρόπι. Χωρίς τη συσκευασία την ανοίγουμε την ώρα που θα τα φτιάξουμε για να μην μας τεχνώσει. Λίγο την λίγο με το μπλάστι μου και συνεχίζω. Αν θέλει δηλαδή να την δουλέψεις λίγο με το μπλάστι. Χρησιμοποιούμε και το μπλάστι, αν θέλουμε. Να βάλουμε την ταχίνι. Απλώθεις την ταχίνι πάνω σε όλο το φύλλο. Η ταχίνι είναι ακατέργαστη. Ακατέργαστη ταχίνι, να πιάσει παντού. Να την έχουμε παντού. Είναι μια εύκολη ταχινόπιτα. Έτσι θέλουμε να ανοίξουμε φύλλο. Μπορούμε να έχουμε στην κατάψυξη μας τα φύλλα του τα σφολιάδας. Έχω πολλές συνταγές με φύλλα σφολιάτας, έχω μιλόπιτάκια, έχω τυρόπιτες, μου άλλο. Τα ζαμπονοτυροπιτάκια. Ζαμπονοτυροπιτάκια μπορεί να... Αρέσαν πάρα πολύ. Ναι, πήγαν πολλές χιλιάδες εκείνο. Είναι εύκολο. Πάμε να πιει έτσι παντού, Μιχάλη μου. Και τώρα τα αμύγδαλα. Μαζί με τη ζάχαρη, την κανέλα και τα αλεσμένα γαρίφαλα. Όχι, με το χέρι μου πάει πιο ομοιόμορφα παντού. Το καλύτερα. Και ελέγχεις το καλύτερα. Κάρτο κουταλάκι να μέσα απλά. Και πάει ομοιόμορφα σε όλο μου το φύλλο. Και να βάλουμε αρκετό. Το βάλουμε ούλο. Να μπλούσιο. Να μπλούσια μέσα, να σου παντού. Μέρα αφού θέλει ο Μιχαλάκης μας θα το βάλουμε. Θα κλάβω τα σινόπιτσα. Ωραία. Χωρίς και με το κουταλάκι σας φίλες μου, αλλά εγώ το βρίσκω πιο εύκολα με το χέρι μου και πάει. Βάλαμε μπόλικο παντός. Αν θέλετε πιο λίγες μπορεί να χρησιμοποιήσετε πιο λίγες. Τώρα ευκολία. Θα το τυλίξεις μέσα. Τυλίγεται φίλες μου και πάει. Έτσι πάει, Ναι. Φίλοι μου, αν σας κολλά στα χέρια, μπορείτε να βάλετε λίγο αλευράκι στο χέρι σας, ώστε να μπορείτε να το πιάσετε καλύτερα και να γίνεται σφιχτό το τυλίγμα. Βιαζόμαστε αργά και ωραία να το τυλίξουμε σιγά σιγά. Συμφωνείς Μιχάλη μου? Ναι. Ένα αλευράκι βοηθά μας να το απολαύσουμε εμείς, αλλά να το κάνετε και εσείς. Συμφωνείς Μιχαλάκη μου? Το κάνουμε να το απολαύσουμε εμείς, κάντε το και εσείς φίλες μου. Δικές μου ιδέες. Κάνοντες, δοκιμάζουμε τες, ο Μιχάλης, άντε βάρτε και τούτη. Αφού άρεσε μας. Άμα σου άρεσε, βάρτε. Είναι και τούτο.
Και τώρα θα προσέξουμε να μείνει από κάτω η άκρη του φύλλου που κλείνει. Ναι, ναι, για να, άμα φουσκώσει, να μην ανοίξει από πάνω. Στο ψήσιμο. Ακριβώς. Άρα η άκρη να καθίσει από κάτω. Αν θέλεις την κλείνεις, αν θέλεις την αφήνεις ανοιχτή. Ναι, όπως θέλουμε να κάνουμε. Μια από τις προηγούμενες την είχες ανοιχτή. Έλα, θα μου το δεις τάκι. Άντε Μιχαλάκη, βάλω, κάνουμε την έτσι. Μπαίνει εύκολα και θα την κόψουμε στο ταψί. Πάει σχεδόν μέχρι κάτω. Σχεδόν μέχρι κάτω, αλλά να την κόψετε μέσα στο ταψί για να είναι ευκολία, διότι δεν θα μπορείτε μετά να την μεταφέρετε. Και λίγο αλευράκι βοηθητικό. Ο φούρνος είναι ζεστός στους 180 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Εμείς έκαναμε ακόμα μια δόση φίλες μου, γιατί θα τα πάρω τα γενέθλια του γιού μου, του μεγάλου του Αντώνη. Κάνει τραπέζι. Ναι, εκτός που τις κρεμούλες θα του πάρω και την εύκολη την ταχινόπιτα. Η πακλάβο ταχινόπιτα. Ναι, ήδη την δοκίμασε, ήρθε εδώ μια βόρτα, να μην μας σηκωστεί πολλά. Ο Μιχάλης ήδη δοκίμασε από την προηγούμενη, περιμένει και ο φούρνος. Τι ώρα, καλή ώρα χρήσιμη, να έρθει ωραία. Μετά από 20 λεπτά άρχισε να παίρνει χρώμα. Προχωρούμε το ψήσιμο στους 180 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Άντε να ψηθεί και να την απολαύσουμε. Μα πόσες φορές έφαγε από την προηγούμενη. Δεν πειράζει. Μετά από 40 λεπτά έχει ψηθεί. Θα σβήσω το φούρνο. Έλα Ρίζα. Είμαστε σχεδόν 40 λεπτά. Ωραία. Στο φούρνο. Κλείνουμε. Άντε, φέρες ένα πιατάκι και ένα πυρουνάκι να την απολαύσουμε έτσι βραστή. Να ρίξεις και λίγη ζάχαρη να χνεί. Να κρυώσει φίλες μου και μετά να την βάλετε, διότι να την τραβήσει και θα φαίνεται. Άρα όταν κρυώσει ρίχνεις τη ζάχαρη να χνεί. Ναι. Εμείς όμως βιαζόμαστε και έτσι την Να τη ρίξουμε τώρα. Ζεστή. Για να βγάλει τη φωτογραφία ο Μιχάλης. Δεν είναι τα ωραία φράτη που έγινε. Εξαιρετική φίλες μου. Κάντε την, απολαύστε τη. Μια εύκολη συνταγούλα για όλες τις εποχές. Αλλά και το καλοκαίρι τώρα. Για κάθε ώρα. Ωραία. Θα φάνε και τα πουλάκια από την Έδεσα. Ναι. Ωραία ταξιδάκια. Ωραία και η Ελλάδα μας. Και άμα έχουμε χρόνο να κάνουμε τις εκδρομούλες. Φτιάξτε την κι εσείς, απολαύστε την, γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν γραφτήκατε ακόμη. Δώστε like στο βίντεο, προωθήστε το και να είστε καλά. Και λίγη κανέλα από πάνω. Και λίγη κανέλα. Να με φαντασία Μιχάλη, ό,τι σκεφτείς. Ό,τι θέλει ο καθένας. Ακριβώς. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και λίγη κανέλα από πάνω. Φίλοι και φίλες, μόλις βγήκε ζεστή, όπως βλέπετε με τη γέμισή της είναι πραγματικά σαν πακλαβάς. Παραπάνω φέρνει γεύση πακλαβάς παρά τα σινόπιτα. Σιγεία. Πολλά ωραία, εξαιρετική, αρωματική μέσα, εύκολη. Είναι ταχύνο πακλαβάς. Μιχάλης και δεν μπορεί να μας μιλήσει τελικά. Αλλά βιάστηκε. Φωτογραφία είναι ευκάλες. Όχι. Στο επόμενο. Τούτη δεν την έκοψε. Μιχάλη γύριστε. Τι ωραία γέμιση, τι ωραίο ψήσιμο. Η γέμιση μέσα από θέλω να δω. Εξαιρετική. Κάντε την, απολαύστε τη φίλες μου, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Εύκολο και εραστικό. Θέλετε να κάνετε κάτι, γίνεται στο πι και φύ όπως λέω. Φανταστική πράγματι. Πολλά ωραία. Και ζεστή και κρύα είναι ωραία. Ναι. Δεν είναι πολύ δουλειά, μικρός για φαγητό, όχι για νομικό. Έχω ήδη 2-3 κομμάτια, 2 και ένα μεγάλο, πάει ακόμη ένα. Έχουμε και ωραίο φασολάκι Μιχάλη, το πλατήν το φασολάκι είναι θα φάμε και φασολάκι, σιγεία. Δώστε like στο βίντεο, είναι εξαιρετική, να το ξαναδείτε όταν θα τη φτιάξετε. Και πανεύκολη. Όσοι δεν κάνατε εγγραφή ακόμα στο κανάλι μας, κάντε την τώρα για να μην χάνετε αυτά τα ωραία και να είστε καλά.